Εσείς είστε έτοιμοι, Δεσποινής? Βεβαίως. Ανά πάσα στιγμή. 5, 4, 3, 2, 1, πάμε. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Τι μου κάνετε? Βρε, χαθήκαμε. Μου λείψατε πολύ από χθες. Λοιπόν, τα νέα για τον καιρό είναι πάνω κάτω τα εξής. Κοπάζουν οι άνεμοι. Επιτέλους καιρός ήταν. Μας πήρε και μας σήκωσε τόσες μέρες. Άντε βρε κορίτσια, να χαρούμε και λίγο το μαλλί μας. Τζάπα κομμωτήριο πηγαίναμε. Γενικά σε όλη τη χώρα ο καιρός θα είναι καλός. Τώρα μην το δέσετε και κόμπο. Άνθρωποι είμαστε, όρκο δεν παίρνω. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί σε πολλά νούμερα. Χοντρικά να θυμάστε. Το μεσημέρι θα σκάσει ο Τζίτζικας. Το βράδυ πάρτε μαζί καλού κακού και μια εσάρπα. Και συνεχίζω το δελτίο καιρού μόνο για άντρες. Κορίτσια, στις κουζίνες σας. Ο καιρός, φίλοι μου, προσφέρεται για παιχνίδια ρυψοκίνδυνα. Στα επιρωτικά με θερμοκρασία 18-27 βαθμούς, ξεχυθείτε στα λαγκάδια. Στα παράλια με ανέμους 4-6 μποφόρ, σβήστε την κάψα σας στη θάλασσα. Στη Θεσσαλονίκη που έχω καιρό να πάω, αλλά ποτέ δεν ξεχνώ, γιατί ως γνωστόν στα τεκνά είναι βρυσομάνα. Στη Θεσσαλονίκη λοιπόν θα έχει λίγη υγρασία και τα ρούχα θα κολλάνε στο κορμί, θα σημειωθούν εξάψεις και η φαντασία θα τρέχει αχαλήνωτη. Προτείνω παγάκια μέσα από τα εσώρουχα. Στην Αθήνα θα έχει κουφόβραση. Αναγκαστικά θα φορέσουμε όσο πιο λίγα ρούχα γίνεται. Τα απολύτως αναγκαία. Το θερμόμετρο θα ξεκινήσει από τους 19 βαθμούς νωρίς το πρωί και το μεσημέρι γύρω στις 12 θα φτάσει στους 32. Προτού μου σκέψετε ανεπανόρθωτα, πείτε κάτω από το παγωμένο τους, μόνοι σας ή με καλή παρέα. Το βράδυ θα είναι ακόμα πιο ανυπόφορο. Θα τρέχει ο υδρότας στα καυτά μας σώματα και η άπνοια θα μας οδηγήσει σε καταστάσεις οριακές. Ψυχραιμία. Τα ξημερώματα θα δροσίσει. Ωχ, Παναγία μου. Φτάνει, Δεσποινής. Να πω και τι καιρό θα κάνει στο Αγρινιό. Όχι, όχι, Δεσποινής, φτάνει, ευχαριστούμε. Να αφήσω κάπου το τηλέφωνο. Εννοείται, Δεσποινής. Αγάπη μου, αγάπη μου. Πώς ήμουνα? Πώς? Πρωτότυπη. Πού πήγε όλο το συνεργείο? Άστα, μην τα ρωτάς. Άντε, πάμε πάνω στο σκηνοθέτη να μάθω να πήρω τη θέση. Έχω ένα καλό προαίσθημα.